Όπως βλέπετε, η ανάβαση στο όρος Δίκαιο συνεχίζεται. Πρέπει να βρισκόμαστε γύρω στα 750 μέτρα. Κάτω βλέπετε τη σκιά, το λαγούδι, το τικάκι, τις Αττικές, την Ψέριμο και στο βάθος φαίνεται και η Κάρινος. Και η απόσταση έως την κορυφή είναι αυτή που θα δείτε σε λίγο. Εκεί. Δηλαδή έχουμε άλλα 150 μέτρα. Πάμε λοιπόν! Πού να πάμε, δεν ξέρω, που έχει βγει η γλώσσα έξω. Αχ, Παναγιά μου.